Απολαύσαμε το χορό των γερανιών, το Κίταλικ, και ακολουθεί ο χορός των πολεμιστών, Warriors Dance. Ακολουθεί ένα ορχιστρικό κομμάτι επηρεασμένο από τις υποδρομίες, το χαρακτηριστικό του λαού τους αφού έχουν πολλά άλογα.
Και το Kitalik θα κλείσει το πρόγραμμά του με το χορό των βόρειων λαών, North Dance.
Ευχαριστούμε πολύ το Κίταλικ από την Γιακουτία της Ρωσίας. Και εδώ κλείσαμε για σήμερα το πρόγραμμά μας. Σας περιμένουμε αύριο στην τελετή λήξης να απολαύσουμε ολιγόλεπτη παρουσίαση όλων των συγκροτημάτων του 57ου Φεστιβάλ Folklore. Καλό σας βράδυ.